Καλησπέρα και καλή βραδιά. Λοιπόν, πάμε σήμερα να κάνουμε μια συνταγάρα. Αυτή τη συνταγή την κάνω από όταν ήμουν 9-10 χρόνια, όταν ξεκίνησα να κάνω γλυκά. Θυμάμαι τότε κιόλας, σας το έχω ξαναπεί, δεν έσπαγα μόνος μου τα αυγά. Έβαζα τη μάνα μου να σπάσει τα αυγά. Ότι περίμενα τη μάνα μου να έρθει να σπάσει τα αυγά για να ξεκινήσω την συνταγή μου. Οπότε είναι πανεύκολο, είναι full σοκολατένια, είναι κάτι ανάμεσα σε σοκολατόπιτα και brownies. Πάμε να δούμε τελικά και να έρθουμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Ξεκινάμε τη συνταγή πολύ απλά. Βάζουμε εδώ πέρα στο μίξερ τα πάντα και τελειώνει η υπόθεση. Ξεκινάμε με το βούτυρο. Το οποίο βούτυρο το έχω να είναι λίγο μαλακό έτσι. Το έχω αφήσει λίγο εκτός. Διότι αν είναι χειμώνα, το αφήνετε την προηγούμενη μέρα. Αν είναι καλοκαίρι, το αφήνετε πριν από μία ώρα, ξέρω εγώ, και τελειώνει η υπόθεση. Εμείς τώρα που είμαστε στο ενδιάμεσο, σωστά μου φαίνει. Τώρα που είμαστε στο ενδιάμεσο, το έχουμε αφήσει εδώ πέρα λίγη ώρα πιο πριν και έχει έρθει και έχει γίνει μια χαρά μπόμπα. Οπότε το ρίχνουμε αυτό μέσα στο μίξερ μας. Και ρίχνουμε μέσα και τη ζάχαρη, το αλάτι. Βανιλούλες και ξεκινάμε να τα χτυπήσουμε τώρα αυτά λίγο ή σαπού έτσι, θέλουμε λίγο να ανακατευτούν και να χτυπηθεί λίγο το βούτυρο με τη ζάχαρη. Έχω αυγουλάκια, τα σπάω σε ένα ξεχωριστό μπολ για να μην έχω θεματάκι και πέσουν μέσα τα τσόφλια εδώ, γρήγορα και το καλό είναι να τα χτυπάτε μία φορά, δηλαδή έτσι τουπ, δυναμικά, έτσι σπάνε καλύτερα. Εγώ είμαι έτοιμος να πάω στο πρωινό έτσι όπως το βλέπετε. Είσαι πανέτοιμος, φίλε. Λοιπόν, τα χτυπάω λίγο, άμα θέλει το κάνετε αυτό, αλλά να είναι ανακατεμένο όλα μαζί, αρκεί να μην χυθεί απ' έξω. Και τα ρίχνω μέσα στο μείγμα. Τα αυγά μου πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου οπωσδήποτε, γιατί αλλιώς θα γίνει. Άμα τα αυγά είναι παγωμένα, θα σας παγώσει το βούτυρο και θα γίνει μια χλαπάτσα τώρα εδώ πέρα και δεν θα μπορεί να ανακατευτεί. Από πάνω κοσκινίζουμε το αλεύρι και το κακάο. Εδώ. Κοσκινίζω για να γίνει έτσι πιο αέρινο και να μην έχει γρουμπαλάκι όπως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Αχ, μυρίζει τόσο ωραία. Έχω αναμένο το φούρνο σε 180 βαθμούς. Σας έχω πει ότι γενικά θέλω αναμένο φούρνο. Γιατί χωρίς αναμένο φούρνο δεν πας πουθενά σε αυτή τη ζωή. Γιατί πρέπει να είναι προθερμασμένος. Αλλιώς θα μου λέτε δεν μου ψήθηκε στο σωστό χρόνο, δεν μου ψήθηκε σωστά, δεν μου φούσκωσε σωστά. Άμα βάλεις σε ένα φούρνο που είναι κρύος μέσα κατευθείαν. Δεν θα σου φουσκώσει σωστά, ούτε το κέικ, ούτε τίποτα άλλο. Εδώ έτοιμο το μείγμα μας και τώρα τι κάνουμε, στα πολύ γρήγορα. Παίρνουμε τη σοκολάτα, παίρνουμε και ένα ξύλο κοπής, που αυτό μπορεί να το έχουμε κάνει εξ αρχής, αλλά είπα να σας το κάνω τώρα έτσι. Και όπως είναι, δεν με νοιάζει να είναι πολύ μικρά κομμάτια, θέλω να είναι τόσο όσο. Τη ρίχνουμε μέσα, εδώ. Ανακατεύουμε λίγο να πάει παντού η σοκολάτα. Και προσθέτω μέσα σπασμένα μπισκότα Oreo ή σπασμένα μπισκότα ό,τι θέλετε εσείς. Μπορεί να έχει οποιαδήποτε γεύση. Π.χ. βγαίνουν διάφορες με καρύδα, με οτιδήποτε, με μπανάνα. Ό,τι τραβάει η όρεξή σας. Και δεν θα τα βάλω όλα εδώ μέσα. Θα τα αφήσω μερικά. Ερχόμαστε εδώ πέρα. Φυσικά και είναι not sponsored το βίντεο από την Kinder που έχει. Δεν θέλω να νομίζετε τέτοια πράγματα. Έχουμε ένα ταψί εδώ πέρα. Το οποίο θα το βάλουμε λαδόκολλα. Γιατί χωρίς λαδόκολλα δεν θα γίνει η δουλίτσα μας. Παίρνουμε το φύλλο της λαδόκολλας όπως είναι. Βγάζουμε τα νεύρα μας και κοιτάξτε πόσο εύκολα στρώνεται και τελειώνει η υπόθεση για να μην τρέχουμε και να μην κουραζόμαστε. Αν θέλετε να βγει πιο, θα βγει πιο flat. Σας το λέω από τώρα. Μην μου πείτε μου βγήκε τύπου σοκολατόπιτα, θα είναι πιο brownie σοκολατόπιτα. Είναι πιο στεγνή, αλλά είναι full σοκολατένια. Άμα το θέλετε τώρα πιο ζουμέρα, θα το κάνετε σε πιο μικρό ταψί. Και θα σας πάρει ένα τσίκ, ένα δύο λεπτά παραπάνω ψήσιμο, αλλά δεν θέλουμε και πολύ ψήσιμο για να μην γίνει στουπί. Το ρίχνουμε όλο μέσα. Εδώ, οι διαστάσεις και τα πάντα και η συνταγή αναλυτικά υπάρχει από κάτω. Το στρώνουμε σε όλο το ταψί μας. Τώρα, αυτό μπαίνει φούρνο περίπου 20 λεπτά, δεν θέλει πάρα πολύ. Το βάζουμε στο φούρνο και ερχόμαστε να το δοκιμάσουμε για την σχετική κόλαση. Σοκόλαση, ρε. Το βλέπεις ρε φίλε. Εντάξει τώρα. Δεν μπορώ. Παρετούμε. Πλάκα κάνω. Είναι απίστευτο. Θα το βγάλουμε έξω. Εδώ. Ερχόμαστε εδώ πέρα. Και για να το κάνουμε ακόμη πιο μπομπέ. Έχω λιώσει λίγη σοκολάτα εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ. Ωραία μάνα μου.
Παιδιά, καληνύχτα. Η γεύση του είναι περίγραπτη έτσι. Η σοκολάτα είναι παντού. Λιώνει στο στόμα. Είναι το κάτι άλλο. Είναι. Δεν ξέρω τι να πω. Δημό. Δε παιδιά, δεν σας μυρίζει το μεταξύ. Μυρίζει πάρα πολύ. Μου σπά στη μύτη. Δεν έχω να πω πολλά. Τη φτιάχνεις και τελειώνει η υπόθεση. Και δεν το συζητάω περαιτέρω. Οπότε μην τα λέμε πολύ. Κάνουμε ένα subscribe στο κανάλι, ένα like στο βίντεο. Σχόλιο από κάτω. Δεν υπάρχει. Είναι τύπου brownie σοκολατόπιτα ταυτόχρονα. Και πρέπει να το δοκιμάσεις. Βάλε μέσα ό,τι γουστάρεις εσύ. Μπορείς να βάλεις και φυσικό βούτυρο ή από πάνω να βάλεις φυσικό βούτυρο. Είναι τέλειο και με αυτό. Οπότε κάνεις τώρα εγγραφή, like στο βίντεο, follow στο Instagram και στο TikTok. Φιλάκια πολλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.